Τι παιχνίδι μπορούν να φτιάξουν ένας προγραμματιστής και δύο game designers? Ξεχάστε ότι σκεφτήκατε, γιατί η σωστή απάντηση είναι ένα παιχνίδι για τη Θόλο. Αρκεί να έχεις καλή θέληση, αλλά και κάποια προγράμματα λίγο πιο φιλικά για τους λιγότερο σχετικούς χρήστες. Σε αυτό το Game Jam γράψαμε και εμείς κώδικα, για να βοηθήσουμε τον προγραμματιστή μας χρησιμοποιώντας το Imki. Συνεχίζοντας τις πατέντες, στήσαμε πώς θέλουμε να φαίνεται το παιχνίδι στη Θόλο χρησιμοποιώντας το PowerPoint. Γιατί άντε τώρα να εξηγείς με λόγια σε προγραμματιστές. Δώσαμε φωνή στον Ηρακλή χρησιμοποιώντας το Audacity και φίλους. Φτιάξαμε γραφικά ζητώντας από το πλουστό μεν αλλά χαζό υπάλληλο AI, οπότε και κάποιοι ήρωες είναι λιγότερο περισσότερο χαρούμενοι ή λιγότερο πιστικοί, αλλά πιστεύουμε στη φαντασία σας. Ναι, οκ. Ο Κωνσταντίνος δούλεψε στη Unity. Δουλεύοντας με το Midjourney. Σε αυτό το Game Jam, και αφού για άλλη μια φορά η ομάδα δεν είχε artist, πήραμε τη μεγάλη απόφαση να δοκιμάσουμε το Midjourney. Πόσο άσχημα μπορεί να πάει αυτό? Δημιουργώντας τον ήρωα. Και τι ήρωα! Ημίθεο και βάλε. Αποφασίσαμε το art style που θέλουμε να ακολουθήσουμε, χρησιμοποιήσαμε μερικά βασικά prompts και διαπιστώσαμε ότι το Midjourney σίγουρα δεν ξέρει τι είναι το club. Για το Μάρι, προδιά ρονταριού κλπ. Ας μην το συζητήσουμε καν. Απόπειρες 2 έως 100. Και κάπως έτσι καταλήξαμε στον ήρωά μας. Συνεχίσαμε φτιάχνοντας γραφικά και άθλους, με καλά, μέτρια, σουρεαλιστικά αποτελέσματα. Και με μερικά λαθάκια. Βόδια και αγελάδες ήθελα. Για να μην σας πούμε τι τραβήξαμε για την εικόνα του Άτλαντα. Όταν ξεκινάει το παιχνίδι, βρισκόμαστε στην επιλογή εισόδου παικτών. Ο κάθε παίκτης μπορεί να πατήσει οποιοδήποτε κουμπί από τη θέση του και να επιλέξει την ομάδα στην οποία θέλει να είναι. Στην αρχή, ο Ηρακλής εξηγεί ποιος είναι και τους άθλους του. Στα δεξιά και αριστερά βλέπουμε τους πόντους της κάθε ομάδας. Όταν ο Ηρακλής αφηγείται έναν άθλο, κάνει μια ερώτηση για το πώς τον ολοκλήρωσε. Σε αυτή την ερώτηση, οι παίκτες έχουν τη δυνατότητα να επιλέξουν μία από τις 4 απαντήσεις με τα πλήκτρα της θέσης τους. Η επιλογή της κάθε απάντησης σε κάθε ομάδα γίνεται με βάση την πλειοψηφία. Αν η ομάδα απαντήσει τη σωστή απάντηση, τότε παίρνει πόντους. Στο τέλος του παιχνιδιού εμφανίζεται η ομάδα με τους περισσότερους πόντους. Είμαι ο Ηρακλής και δεν είμαι ούτε άνθρωπος, ούτε θεός. Είμαι ένας ολόκληρος ημίθεος. Πας μου είχε για γυναίκα τη θεά Ήρα. Καθόλου δεν με συμπαθούσε και αποφάσισε να με τρελάνει και να σκοτώσω την οικογένειά μου. Όταν κατάλαβα τι έκανα, πήγα στο ματείο των Δελφών να ρωτήσω την Πυρπηθία τι να κάνω για να με συγχωρέσουν οι θεοί. Και εκείνη μου είπε να υπηρετήσω πιστά τον Ευρυσθέα για 12 ολόκληρα χρόνια. Και εγώ έτσι έκανα λοιπόν, και αυτοί είναι οι 12 άθλοι για τους οποίους έμεινα ξακουστός. Τάνω που λέτε στην Εμαία, τι βλέπω? Ένα λιωτάρι, θηρίο, ανήμερο. Και τι να κάνω τότε ο ημίθεος?
πλακώνω στις μπουνιές. Από το λιοντάρι της Νεμαίας στη Λερναία Ύδρα και από τον ερημάνθιο Κάπρο το ελάφι της Αρτέμιδος, στις Τυμφαλίδες Όρνηθες, στους τάβλους του Αυγία και από τον τάβρο του Μίνωα στα άλογα του Διομήδη, στις Αμαζόνες και τα βόδια του Γυριώνη, στον Κέρβερο και τέλος στον Άτλαντα και τα μήλα των Εσπερίδων. Άθλια εμπειρία.